Τώρα δυστυχώς θα συλλαμβάνουν εμάς. Αν δεν το κάνουμε και δεν πέσουμε με τα μούτρα, με ταπείνωση, με αγάπη προς τον Κύριο μόνο Ιησού Χριστό, δεν θα μας δώσει τίποτα, παιδιά, να ξέρετε. Να μην μας πιάνει ο εγωισμός, παιδιά, και σου λέει εσύ θα μου πεις τι θα κάνω. Όχι ρε παιδιά, πάτε να το κάνετε μέσα των Αγίων Πατέρων, θα το πω. Δεν το λέω από μόνος μου, από το μυαλό μου, από το κεφάλι μου. Πάτε στην εικονίτσα, όσοι θα δείτε το βιντεάκι, πάτε και παρακαλέστε Κύριε μόνο Ιησού Χριστέ, εγώ έχω τα πάθη μου. Εγώ έχω πάρει το ΆΜΚΑ, έχω πάρει το δίπλωμα οδηγήσεως. Αυτά είναι καταπέλτες. Να ξέρετε, δεν τα συγχωράμε. Δεν μπορεί να μπει κανένας μέσα αν το έχει. Ώστε κουβαλάτε και σπατιά κολόπεδα, Έχουμε πάρει το social number security, την κάρτα ΆΜΚΑ που δίνουν εδώ στην Ελλάδα εδώ και χρόνια και έχουν διώξει το Άγιο Πνεύμα. Oh, okay.